Τα χάσκι είναι πανέμορφα σκυλιά γεμάτα ενέργεια και όρεξη για παιχνίδι. Όμως ταυτόχρονα με την ξεχωριστή ιδιοσυγκρασία τους, κουβαλάνε και ένα σοβαρό πακέτο υποχρεώσεων που πρέπει να γνωρίζει ο κάθε ιδιοκτήτης πριν κάνει το βήμα να προσθέσει ένα τέτοιο μέλος στο σπίτι του. Ένα πολύ συχνό φαινόμενο που παρατηρείται με αυτή τη ράτσα είναι οι καινούργιοι ιδιοκτήτες χάσκι μετά από λίγο καιρό να μετανιώνουν για την επιλογή τους και να επιστρέφουν τα σκυλιά τους πίσω, να τα χαρίζουν ή να τα αφήνουν σε καταφύγια ζώων. Οι ανάγκες και οι ευθύνες που φέρνει αυτός ο σκύλος είναι ιδιαίτερες και μεγάλες. Εσύ είσαι ένας από τους ανθρώπους που μπορούν να προσθέσουν ένα χάσκι στη ζωή τους? Μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα μπορείς να απαντήσεις άνετα σε αυτή την ερώτηση. Και αν είσαι από αυτούς που ήδη έχουν, μπορείς να μοιραστείς μαζί μας στα σχόλια τις εμπειρίες και τις απόψεις σου για αυτά τα μοναδικά σκυλιά. Η ράτσα χάσκι ανήκει στην οικογένεια των σκυλιών Spitz, όπως και στην κατηγορία των σκυλιών που στο παρελθόν χρησιμοποιούνταν για να τραβάνε έλκυθρα. Το ύψος των αρσενικών χάσκι φτάνει τα 53 με 60 εκατοστά και γίνονται 20 με 27 κιλά, και το ύψος των θηλυκών φτάνει τα 51 με 56 εκατοστά και γίνονται 16 με 23 κιλά. Το προσδόκιμο ζωής τους είναι περίπου 12 με 14 έτη. Κάποιοι λένε ότι το όνομα χάσκι είναι μια παραλλαγή της λέξης έσκι, που είναι αγγλικό παρατσούκλι και αναφέρεται στους Εσκιμώους, οπότε μάλλον το κόλλησαν και τα σκυλιά τους. Τα πρώτα χάσκι αναπτύχθηκαν από τους ανθρώπους της φυλής Τσάκτσι στην Ανατολική Σιβηρία. Τα χρησιμοποιούσαν ως σκυλιά έλξης έλκυθρων για να μεταφέρουν φαγητό και άλλες προμήθειες, αλλά και ως σκυλιά συντροφιάς και φύλαξης. Το 1908 πολλά από τα σκυλιά μεταφέρθηκαν στην πόλη Νόμ, στην Αλάσκα, ώστε να πάρουν μέρος στους αγώνες έλξης με έλκυθρα που διοργανώνονταν εκεί και διοργανώνονται μέχρι και σήμερα ακόμα, και φυσικά να διαπρέψουν. Η ράτσα αναγνωρίστηκε επίσημα από τον Αμερικανικό Σύνδεσμο Κτηνοτρόφων το 1930. Μια ακόμα σημαντική περίοδος όπου τα χάσκι είδανε και πάλι τα φώτα της δημοσιότητας ήταν από το 1945 μέχρι το 1994, όπου χρησιμοποιούνταν από το Βρετανικό Ερευνητικό Κέντρο της Ανταρκτικής για να μεταφέρουν τους επιστήμονες σε κάθε σημείο της Ανταρκτικής που θα ερευνούσαν. Είναι λίγα τα σημεία της Ανταρκτικής που δεν έχει περάσει πατούσα χάσκι από πάνω. Σήμερα, ως φόρος τιμής, στέκεται ένα μπρούτζινο άγαλμα χάσκι έξω από το Ινστιτούτο Έρευνας του Cambridge στην Αγγλία. Τέλος, δεν έχασαν ευκαιρία να πάρουν μέρος και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου χρησιμοποιούνταν από τον Αμερικανικό στρατό στα τμήματα έρευνας και διάσωσης. Τα πιο γνωστά χάσκι που έχουν μείνει στην ιστορία ονομάζονται Μπάλτο και Τόγκο. Η ιστορία τους έχει ως εξής. Το χειμώνα του 1925, η πόλη Νόμ στην Αλάσκα, αποκομμένη από τον κόσμο λόγω της βαριάς κακοκαιρίας, χτυπήθηκε από μια οξεία λίμωξη του ανώτερου αναπνευστικού συστήματος, τη λεγόμενη διφθερίτιδα. Με ελάχιστους ιατρικούς πόρους, ο πληθυσμός ήταν καταδικασμένος σε βέβαιο θάνατο και το κοντινότερο μέρος για τις απαραίτητες φαρμακευτικές προμήθειες ήταν σε απόσταση περίπου 800 χιλιομέτρων. Ως τελευταία απέλπιδα προσπάθεια, μαζεύτηκαν μερικοί άντρες με τα σκυλιά τους και ξεκίνησαν μια μεγάλη σκυταλοδρομία για να φέρουν μόνοι τους τις απαραίτητες προμήθειες από εκεί. Δυστυχώς, αρκετά σκυλιά δεν κατάφεραν να επιβιώσουν στα τόσο ακραία καιρικά φαινόμενα. Παρ' όλα αυτά, η αποστολή ήταν επιτυχημένη και μετά από μόνο 6 μέρες, οι κάτοικοι της Νόμ είδαν τον Μπάλτο και την υπόλοιπη ομάδα να εισέρχεται εξωθενωμένο στην πόλη μαζί με τα φάρμακα. Επικεφαλής των σκυλιών όμως στα μεγαλύτερα και δυσκολότερα κομμάτια της διαδρομής ήταν ο Τόγκο. Έτσι έμειναν και τα δύο αυτά σκυλιά στην ιστορία και βραβεύτηκαν με πολλές τιμές. Στο Central Park της Νέας Υόρκης υπάρχει ένα μπρούτζινο άγαλμα προς τιμήν του Μπάλτο, όπως επίσης και τα δύο σκυλιά, αφού πέθαναν, τα ρηχεύτηκαν και βρίσκονται σε μουσεία της Αμερικής. Τέλος, ακόμα και η διάσημη παιδική ταινία Μπάλτο του 1995 είναι εμπνευσμένη από αυτή την ιστορία. Όπως καταλαβαίνουμε δηλαδή, είναι η πιο διάσημη δρομής. Μπορούν να τρέχουν κυριολεκτικά για ώρες. Ενώ άλλα σκυλιά θα κουράζονταν από ένα σημείο και μετά, αυτά έχουν την ικανότητα να ρυθμίζουν το μεταβολισμό τους, κρατώντας τις αποθήκες του λίπους του σώματός τους γεμάτες για ώρες και έτσι η αντοχή τους να είναι άπειρη. Γι' αυτό, για να είναι καλά, χρειάζονται πραγματικά πολύ και καθημερινή γυμναστική. Αυτό σημαίνει ότι αυτή η ράτσα δεν είναι κατάλληλη για ανθρώπους ή οικογένειες όπου λόγω του τρόπου ζωής τους δεν έχουν τη δυνατότητα να αφιερώνουν καθημερινά πολύ χρόνο στο σκύλο αυτό. Το τρίχωμά τους είναι άσπρο, με δευτερεύοντα χρώματα το μαύρο, το γκρι, το καστανό, το κοκκινοπό και άλλα, και αποτελείται από δύο στρώσεις. Στην εσωτερική στρώση το τρίχωμα είναι μαλακό, κοντό και πυκνό και είναι φτιαγμένο για να τα προστατεύει από το κρύο. Λέγεται ότι αντέχει θερμοκρασίες μέχρι και μείον 60 βαθμούς Κελσίου. Στην εξωτερική στρώση, το τρίχωμά τους είναι πιο σκληρό και μακρύ και τα προστατεύει από τη βροχή αλλά και από τη ζέστη και τον ήλιο. Έτσι, παρόλο που, όπως λέει και το όνομά τους, είναι σκυλιά της Σιβηρίας και είναι γνωστό ότι προτιμούν το κρύο, είναι επίσης σκυλιά που έχουν τη δυνατότητα να προσαρμοστούν και σε θερμότερα κλίματα.
Από την άλλη μεριά, μαδάνε πολύ. Όταν λέμε πολύ όμως, εννοούμε πολύ. Χρειάζονται καθημερινό βούρτσισμα με βούρτσα που θα φτάνει να χτενίσει μέχρι και το εσωτερικό στρώμα της τρίχας τους. Το ίδιο ισχύει και για το πάτωμα του σπιτιού. Σίγουρα για να κρατιέται σε ένα επίπεδο χρειάζεται και αυτό καθημερινά ηλεκτρική σκούπα. Και σίγουρα αυτό το εργαλείο θα πρέπει να είναι αναπόσπαστο κομμάτι των ρούχων σας. Πέρα από τη μόνιμη τριχόπτωση όμως, 2 φορές το χρόνο αλλάζουν το τρίχωμά τους, οπότε για περίπου 1,5 μήνα την κάθε φορά η τριχόπτωση γίνεται ακόμα μεγαλύτερη. Τα μάτια των χάσκι ολοκληρώνουν τη βόρεια ομορφιά αυτής της ράτσας και μπορεί να είναι σε καστανές ή γαλανές αποχρώσεις. Ένα ποσοστό των σκυλιών αυτών όμως μπορεί να έχει διαφορετικό χρώμα σε κάθε του μάτι. Αυτό το φαινόμενο λέγεται ετεροχρωμία και έχει να κάνει με το διαφορετικό ποσοστό μελανίνης που περιέχει η ήριδα του κάθε ματιού. Όσο περισσότερη μελανίνη περιέχει το κάθε σημείο, τόσο πιο σκούρο θα είναι το χρώμα του. Το φαινόμενο της ετεροχρωμίας στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι συνήθως κληρονομικό. Δεν φημίζονται ιδιαίτερα για σκυλιαφύλακες. Είναι φιλικά και κοινωνικά σκυλιά που σπάνια θα γίνουν επιθετικά χωρίς πολύ σοβαρό λόγο. Έχουν ανάγκη και λατρεύουν την παρέα είτε άλλων σκυλιών είτε των ανθρώπων και βαριούνται υπερβολικά εύκολα. Γι' αυτό και συνήθως κάθε άγνωστος άνθρωπος που πλησιάζει είναι μια νέα εμπειρία για αυτά. Γενικά τα χάσκι δεν μπορούν να κάτσουν πολλές ώρες μόνα τους, γιατί κινδυνεύετε να γυρίσετε σε ένα σπίτι που θα είναι κυριολεκτικά σαν να έχει πέσει βόμβα. Αυτή η ιδιαιτερότητά τους οδηγεί στο επόμενο χαρακτηριστικό στη λίστα μας, που είναι ότι θεωρούνται διάσημοι δραπέτες. Είναι σπάνιο να παρατηρήσει κανείς στο δρόμο ένα χάσκι χωρίς λουρί. Και αυτό γιατί η δίψα τους για νέα ερεθίσματα σε συνδυασμό με την έμφυτη ανάγκη τους για γυμναστική και τρέξιμο τα κάνει γνωστά για τις αποδράσεις τους από μισάνοιχτες πόρτες, παράθυρα, πάνω από φράχτες, κάτω από φράχτες, τρύπες, λαγούμια και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Με απλά λόγια, αυτά τα σκυλιά ζουν για την περιπέτεια. Για να αποφύγετε τις τάσεις φυγής, πρέπει να είστε σε θέση να τους την προσφέρετε εσείς. Τα σκυλιά αυτά έχουν πολύ έντονη προσωπικότητα. Είναι πανέξυπνα, παιχνιδιάρικα, γεμάτα ενέργεια και όρεξη, κοινωνικά και φιλικά. Δεν είναι πολύ εύκολο να εκπαιδευτούν και γι' αυτό πολλοί άνθρωποι χωρίς να γνωρίζουν τη ράτσα καλά τα θεωρούν χαζά. Η πραγματικότητα όμως είναι ακριβώς αντίθετη. Αυτά τα σκυλιά είναι ιδιαίτερα έξυπνα, όμως έχουν πολύ ισχυρό και ανεξάρτητο χαρακτήρα, είναι τρομερά πεισματάρικα και γι' αυτό πολλές φορές, αν δεν έχουν όρεξη να υπακούσουν τις εντολές του αφεντικού τους ή δεν πιστεύουν πως έχουν να κερδίσουν κάτι, απλά κάνουν το δικό τους. Χρειάζεται πολλή υπομονή, επιμονή και προσπάθεια για να δεχτούν τον ιδιοκτήτη τους ως αρχηγική φιγούρα και να τον υπακούν απόλυτα. Τα χάσκι θεωρούνται σκυλιά που σχεδόν μιλάνε. Πιο συγκεκριμένα, πολύ συχνά εκφράζουν τα συναισθήματά τους βγάζοντας ήχους και μελωδικά μουρμουριτά, μουγκρίσματα και ουρλιαχτά απλά για να επικοινωνήσουν. Είτε προς τον ιδιοκτήτη τους, είτε προς κάποιο πιο μακρινό ήχο που τους προκαλεί αυτή την αντίδραση. Δεν καυγίζουν τόσο συχνά όσο άλλα σκυλιά, αλλά οι υπόλοιποι επικοινωνιακοί ήχοι που βγάζουν είναι συνήθως τόσο συχνοί που αν υπάρχουν γείτονες κοντά στο σπίτι, είναι πολύ πιθανό να υπάρξει έντονο πρόβλημα. Πιο αναλυτικά, έχει παρατηρηθεί πως όταν ουρλιάζει ένα χάσκι μπορεί να ακουστεί μέχρι και 15 χιλιόμετρα μακριά. Μια εξήγηση που δίνουν κάποιοι στο χώρο γι' αυτό είναι ότι τα χάσκι στο παρελθόν ήταν σκυλιά συνηθισμένα να ζουν σε αγέλες και να μετακινούνται μέσα από βαριές κακοκαιρίες, οπότε η επικοινωνία μέσα σε τόσο δύσκολες συνθήκες με τα υπόλοιπα μέλη της αγέλης ήταν ζωτικό κομμάτι της καθημερινότητάς τους, προκειμένου να επιβιώσουν χωρίς να ξεμείνει κάποιο μόνο του και μακριά από τους υπόλοιπους. Έτσι, αυτό το γονίδιο έχει επιβιώσει και έχει προσαρμοστεί στους ανθρώπινους φωνητικούς ήχους της ζωής του σήμερα και είναι ένα από τα πιο δυνατά χαρακτηριστικά αυτής της ράτσας. Τα χάσκι είναι γενικά μια πολύ ανθεκτική και δυνατή ράτσα που σπάνια εμφανίζει προβλήματα. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να παρουσιάσουν κάποια ευαισθησία όσον αφορά τα μάτια τους, όπως καταράκτη ή κάποιες αλλοιώσεις του κερατοειδούς χιτώνα. Γι' αυτό είναι καλό σε κάθε επίσκεψη γιατρού να ελέγχονται καλά τα μάτια τους, όπως επίσης και αν παρατηρήσετε κάποια αλλαγή στο χρώμα ή τη διαφάνεια των ματιών τους, για παράδειγμα να φαίνονται ξαφνικά λίγο θολά, θα πρέπει να επισκεφτείτε τον κτηνίατρό σας για να σας γράψει συγκεκριμένες οφθαλμολογικές και αιματολογικές εξετάσεις. Είναι πιθανό με φαρμακευτική αγωγή ή χειρουργική επέμβαση να βελτιωθούν ή και να αντιμετωπιστούν αυτές οι παθήσεις.
Τέλος, όπως τα περισσότερα μέτρια και μεγαλόσωμα σκυλιά, μετά από κάποια ηλικία κινδυνεύουν από εκφυλιστική μυελοπάθεια, όπου ένα ή και τα δύο πίσω πόδια χάνουν τη δύναμή τους μέχρι το ζώο να μην μπορεί να κρατήσει το βάρος του. Όμως, αν τα συμπτώματα παρατηρηθούν από νωρίς, υπάρχουν συμπληρώματα διατροφής και φάρμακα που μπορούν να καθυστερήσουν πάρα πολύ την πορεία της πάθησης. Αυτά ήταν τα 10 από τα πιο ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά αυτής της ξεχωριστής ράτσας. Ελπίζω να ξέρεις πια αν μπορείς να ανταπεξέλθεις στις ανάγκες και στις ιδιαιτερότητές τους. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλούμε να του κάνεις like και φυσικά να πατήσεις εγγραφή στο κανάλι μας και το κουδουνάκι για τις ειδοποιήσεις, γιατί θα ακολουθήσουν κι άλλα.